Γεια σας παιδιά, κάνω αυτό το βίντεο σήμερα. Όπως μερικοί ξέρετε, είμαι ο Γιάννης, ο Μαρκόπουλος, που έχω το κανάλι στο YouTube, το GL Boss. Όπως ξέρετε, είναι καιρό που το έχω αυτό το κανάλι και προσωπικά δεν κάνω συνέχεια βίντεο. Έχω κάνει μερικά βίντεο, όπως ξέρετε και έχετε δει, και θα ήθελα πάρα πολύ να ανέβουμε σε ένα σημείο του καναλιού, που οποίο αν κάνουμε πάρα πολλά ωραία βιντεά και να πατήσετε κανένα like, να κάνετε και subscribe και εγγραφή. Γιατί όπως ξέρουμε μερικοί βλέπουν τα βίντεό μου χωρίς να κάνουν like, εγγραφή κτλ. Εγώ θα σας πω σήμερα μερικά πράγματα για το κανάλι μου και πώς γυρίζουμε τα βίντεο. Όπως ξέρετε, να γυρίσει κάποιος τα βίντεο, να κάνει ένα βιντεάκι ωραίο, θέλει πολύ χρόνο. Και η αλήθεια είναι ότι έχω προσπαθήσει πάρα πολύ για να πετύχω το στόχο μου στο κανάλι. Και γι' αυτό μπορεί το κανάλι να το κλείσω. Και θα ήθελα πάρα πολύ να με υποστηρίξετε για να ανέβουμε. Διότι αν δεν ανέβουμε για το κανάλι, εγώ προσωπικά το κανάλι θα το διαγράψω και δεν θα ξανακάνω βίντεο. Όπως ξέρετε, τα βιντεάκια είναι δύσκολα. Βασικά εγώ και τα αδέρφια μου, η Μαρία και ο Χρήστος ο αδερφός μου, και εγώ βασικά έχουμε δυσκολέψει πάρα πολύ για τα βίντεο. Να κάνουμε τα γυρίσματα, να φτιάξουμε τα φώτα κτλ. Για να είναι ωραία βιντεάκια. Προσωπικά τα βιντεάκια, το YouTube, το κανάλι μου, το έχω περίπου 7 με 8 μήνες. Και όλοι βλέπουν τα βίντεο μου, δεν πατάνε like και δεν κάνουν εγγραφή. Προσωπικά η αλήθεια ήθελα να κάνετε και εγγραφή και like για να ανέβουμε, να κάνουμε και άλλα βίντεο. Και επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολο όλο αυτό, αν δεν ανέβουμε, επειδή έχουμε και τώρα, βασικά είχαμε 25 γραμμένοι και τώρα οι πιο πολλοί δεν έχουν απεγραφτεί. Και έχω τώρα 21 εγγραφές. Η αλήθεια είναι ότι θέλω να κάνετε και like και εγγραφή και να γράψετε στα σχόλια τι θέλετε να ανεβάζω ή να μου γράψετε παρατηρήσεις